Θα συζητήσουμε για αυτό το θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο κύριος Δρακούλης Γιαννουκάκος είναι μαζί μας, διευθυντής εργαστηρίου μοριακής γενετικής, Δημόκριτος. Πρέπει να πω για τον κύριο Γιαννουκάκο, και έχει τεράστια σημασία πριν παρουσιάσουμε τους υπόλοιπους καλεσμένους μας, ότι ήταν στο Μιλάνο, εκεί όπου ανακοινώθηκε όλη αυτή η είδηση, δηλαδή εκεί έγινε η ανακοίνωση αυτής της έρευνας των κλινικών μελετών. Να πούμε καλημέρα και στον κύριο Κουφομιχαήλ, γυναικολόγος ειδικός υποβοηθούμενης αναπαραγωγής υγεία. Να πούμε καλημέρα στην κυρία Ευγενή, βιολόγος αναπαραγωγής, διευθύντρια τράπεζας κρυοσυντήρησης Κρυογωνία. Και η κυρία Μαστρομινά, εμβριολόγος, επίσης μαζί μας για να συζητήσουμε αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Ευχαριστούμε πολύ όλοι σας που είστε μαζί μας, διότι καταλαβαίνετε ότι είναι έκδηλη ανησυχία και στη χώρα μας πια, μετά από τις ευρωπαϊκές διαστάσεις που έχει πάρει αυτό το θέμα. Να ξεκινήσουμε μαζί σας. Βεβαίως. Να μας πείτε λίγο τι ακριβώς έχει συμβεί. Ναι, η πρώτη ανακοίνωση έγινε στο 24 Μαΐου στο Μιλάνο, στο συνέδριο της European Society of Human Genetics, της επιστημονικής εταιρείας της γενετικής του ανθρώπου, όπου ανακοινώθηκε ότι κάποιος δότης στη Δανία είχε δώσει σπέρμα σε διάφορες οικογένειες στην Ευρώπη. Παρουσιάστηκαν κάποιες χώρες, μέσα στις οποίες είναι και η Ελλάδα. Τότε παρουσιάστηκε το περιστατικό ως 64 παιδιά που είχαν γεννηθεί. Τώρα έχουμε φτάσει στα 197. Φοβούμαι ότι μπορεί να μεγαλώσει αυτός ο αριθμός και ότι τα παιδιά αυτά γεννήθηκαν από το σπέρμα ενός δότη, ενός άνδρα, νέου άνδρα, 20 χρονών, φοιτητής ήταν τότε, και ότι ο ίδιος δεν είχε ιστορικό, οπότε κατά πάσα πιθανότητα ήταν μοσαϊκή, όπως λέμε, η μετάλλαξη αυτή, δηλαδή ήταν σε ένα μέρος των σπερματοκυτάρων του, τα οποία ήταν περίπου το 20%, δηλαδή 1 στα 5, ας πούμε, δηλαδή αυτά τα 200 παιδιά θα είναι, ας πούμε, στατιστικά θα είναι 1 στα 5, δηλαδή αυτό υπολογίζεται περίπου γύρω στα 40 παιδιά, πολλά παιδιά. Πρώτα απ' όλα, η πρώτη απορία που γεννάται είναι αν είχε υποβληθεί στις αναγκαίες εξετάσεις αυτός ο άνθρωπος και δευτερευόντως, αν μπορεί να είναι κάποιος δότης σε τόσες πολλές περιπτώσεις. Ναι, πολύ καλές ερωτήσεις και οι δύο. Πριν από 20 χρόνια που έδωσε το σπέρμα του, δεν ήταν τόσο εύκολο όσο είναι σήμερα να έχουν γίνει κάποιες γενετικές εξετάσεις. Γίνονταν κάποιες εξετάσεις και σήμερα γίνονται. Δεν γίνονται, κατά τη γνώμη μου, αυτό που θα έπρεπε. Γίνονται κάποιες βασικές εξετάσεις όσον αφορά την ποιότητα του σπέρματος και δεν γίνονται γενετικές εξετάσεις που μπορούμε να κάνουμε σήμερα για να ξέρουμε θέματα που έχουν να κάνουν με προδιάθεση για σοβαρές ασθένειες, όπως ο καρκίνος, αλλά και οι καρδιαγγειακές νόσους και άλλες σπάνιες πολύ σοβαρές ασθένειες, που μπορούμε σήμερα, σύμφωνα με τις οδηγίες των αρμόδιων επιστημονικών εταιριών, μπορούμε να έχουμε σήμερα περίπου 100 πολύ σοβαρές ασθένειες. Μέσα σε αυτές είναι και το λιφραωμένη, το σύνδρομο για το οποίο αναφερόμαστε, στις οποίες μπορούμε με μια εξέταση αίματος στους δότες και στις δότριες, γιατί το ίδιο ισχύει και για τη δωρεά οαρίων, γιατί προφανώς... Ναι, γιατί τώρα ξέρουμε ότι αν υπάρχει καρκίνος σε μια οικογένεια, μπορούν να υποβληθούν και τα υπόλοιπα μέλη σε έναν γονιδιακό έλεγχο για να διαπιστωθεί αν υπάρχει κίνδυνος ή όχι. Κυρία Ευγενή... Να απαντήσει και στο δεύτερο ερώτημα, που έχει σημασία, γιατί εδώ έχουμε 197 γνωστές περιπτώσεις, αλλά μας είπατε ότι μπορεί να είναι πολύ περισσότερες. Σωστά. Άρα, όριο δεν υπάρχει. Ναι, το όριο αναχώρα υποτίθεται ότι υπάρχει κάποιο όριο, έχει να κάνει με την νομοθεσία της κάθε χώρας. Βεβαίως, ξέρετε, το πρόβλημα εδώ υπάρχει, το βασικό πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι αυτά τα πράγματα γίνονται σε κάποιο βαθμό εγκρυπτό. Δηλαδή δεν έχουμε επίσημα στοιχεία. Και αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα όσον αφορά και την παρακολούθηση ακόμα και των παιδιών που γεννιούνται με εξωσωματική. Το αίτημα της επιστημονικής κοινότητας είναι να υπάρχει ένα μητρό όλων των παιδιών που γεννιούνται με εξωσωματική, αλλά και όλων των περιπτώσεων εξωσωματικής και των γονέων και των γυναικών. Δεν υπάρχει μητρό ούτε στην Ελλάδα προφανώς. Λόγω προσωπικών δεδομένων. Συγγνώμη, μπορώ να διακόψω.
διακόψω λίγο, γιατί δεν είναι ακριβώς όπως τα Παρακαλούμε. Θα έχει το χρόνο να μιλήσει. Θα έχει το χρόνο μισό λεπτό να ολοκληρώσει. Θα έχει το χρόνο, θα μπορεί. Δίνουμε λάθος πληροφορίες. Όχι, σας παρακαλώ, θα το πείτε τη γνώμη σας, δεν υπάρχει θέμα. Αυτό που λέω είναι. Μα δεν είναι θέμα γνώμης το μετρό. Η γνώμη της Ευρωπαϊκής. Είναι της Ευρωπαϊκής. Να ακούσουμε και τον κύριο Κουφομιχαήλ. Τι έχει να πει. Τη γενετική του ανθρώπου. Δεν είναι προσωπική μου άποψη αυτή. Ελάτε, κύριε Κουφομιχαήλ. Κοιτάξτε, επειδή το πράγμα είναι πολύ σοβαρό και καλό θα ήταν να μην αφήνουμε έτσι ανησυχία στον κόσμο και δισταγμό και προβληματισμούς σοβαρούς όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα μεμονωμένο περιστατικό. Είναι πραγματικότητα αυτό που περιγράφεται και έτσι έχει ανησυχήσει την παγκόσμια κοινότητα. Τι εννοείται μεμονωμένο, κύριε Κουφομιχαήλ? Ποιος μας διαβεβαιώνει ότι δεν υπάρχουν κι άλλοι τέτοιοι δότες? Αυτό γνωρίζουμε. Αυτό έχει δημοσιοποιηθεί. Αυτό γνωρίζουμε. Αν υπάρχουν άλλοι 10, άλλοι 3. Να σας εξηγήσω τι εννοώ. Όσον αφορά το σήμερα και το παρόν, όσον αφορά το παρελθόν, ναι, δεν μπορούμε να εγγυηθούμε αν ανατρέξουμε ένα χρονικό διάστημα πέραν των 20 ετών, σε αυτές τις περιπτώσεις, αν υπάρχουν και άλλα περιστατικά. Σαφέστατα και δεν μπορούμε, και ίσως και για άλλα νοσήματα. Αλλά όσον αφορά το παρόν και τη χώρα μας ειδικά, γιατί θα πρέπει πρωτίστως να αναφερθούμε στη δική μας χώρα, που είναι η δική μας μικρή κοινότητα και μας αφορά, αλλά φυσικά αφορά και όλο τον κόσμο, ότι το Μητρό Ασθενών υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια, χάρη στην ανεξάρτητη αρχή υποβοηθήσεων αναπαραγωγής. Έχει επισημοποιηθεί το Μητρεό, δεν είναι τίποτα πλέον αν δεν καταγραφεί και σαν γεννημένα παιδιά, αλλά και πόσα παιδιά γεννιούνται από σπέρμα δότη ή δότριας, και τηρείται αυστηρότατα. Δεν υπάρχει τίποτα στον γκρίζο ορίζοντα ή στην γκρίζα ζώνη. Άρα μας λέτε ότι μπορεί να αποκλειστεί κιόλας κάποιος σε περίπτωση που διαπιστωθεί το οτιδήποτε ανησυχητικό? Όχι, αποκλείεται καθημερινά. Αποκλείονται περιστατικά καθημερινά. Καλά κάνετε και το λέτε πάντως. Καλά κάνετε και το λέτε, διότι από χθες που έγινε γνωστή αυτή η είδηση, είναι αλήθεια ότι έχουν ανησυχήσει πολλά ζευγάρια που έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία ή που θέλουν να μπουν, κυρία Ευγενή, σε αυτή τη διαδικασία. Δικαίως έχουν ανησυχήσει, γιατί και στη χώρα μας στο παρελθόν υπήρχαν κακά τέτοια περιστατικά. Πρέπει να αναφερθούμε. Υπήρχαν και τράπεζες σπέρματος που δεν τηρούσαν τον νόμο όπως τα έπρεπε. Εννοείται πως υπήρχε. Εγώ δεν έχω καταλάβει αυτή η μετάλλαξη, αυτό το συγκεκριμένο γονίδιο, το γονίδιο του καρκίνου που έχει εντοπιστεί και εδώ στη χώρα μας και μάλιστα σε μια οικογένεια και με τα 3 της παιδιά. Αυτό στις εξετάσεις δεν συμπεριλαμβανόταν? Στο συγκεκριμένο περιστατικό, κύριος Γιαννουκάκος, πολύ ωραία. Και αν είχε κάνει την εξέταση ο δότης, δεν θα το βρίσκανε. Γιατί ήταν μοσαϊκισμός, ήταν μόλις το 20% των σπερματοζωαρίων, που καμία εξέταση δεν μπορούσε να το βρει. Ναι, αλλά το 20% των ζωαρίων στα παιδιά αυτά πηγαίνουν σε όλα τα κύτταρά τους. Μπορεί να βρεθεί. Άμα είχε κάνει όχι, μπορεί να βρεθεί. Άμα είχε κάνει εξέταση αίματος, το 20% του μοσαϊκισμού βρίσκεται. Δεν υπάρχει θέμα. Απλώς τότε το 20% βρίσκεται. Άμα είναι λιγότερο από 20%. Να μην μπούμε σε τόσο λεπτομέρειες, να μην μπούμε, γιατί είναι σημαντικό το αν μπορεί όμως να εντοπιστεί αυτό το 20%. Έτσι. Το ερώτημα το σημαντικό είναι αν σήμερα πρέπει να γίνονται γενετικές εξετάσεις για να βρίσκονται αυτά τα σύνδρομα. Και για την γνώμη είναι ότι πρέπει να γίνονται. Μα αυτό είναι το θέμα μας. Και μας λέει, ο κύριος Κουφομιχαήλ μας λέει ότι γίνονται αυτές οι εξετάσεις. Εγώ θέλω να ρωτήσω, κυρία Ευγενή, κύριε Κουφομιχαήλ, αυτό δεν είπατε? Για 100 σύνδρομα. Να μας πει κυρία Ευγενή, Ναι, ελάτε, παρακαλώ, κυρία Ευγενή, παρακαλώ. Η δική μας ενασχόληση και η ειδικότητα είναι ακριβώς η διαχείριση δωρεάς, προφανώς. Θέλω να γίνει σαφές και στους υπόλοιπους προσκεκλημένους σας ότι σαφώς τα πράγματα δεν είναι ελεγχόμενα. Στην Ελλάδα, όπως είπε και ο κ. Κουφομιχαήλ, υπερτερούμε μακράν, ειδικά σε σύγκριση με τη Δανία, γιατί τα φαινόμενα όπως αυτό που έγινε τόσο ακραία έχουν προκύψει δεδομένου ότι εδώ και 30 χρόνια η συγκεκριμένη χώρα που πρωτοστατεί στη δωρεά διεθνώς εξάγει δείγματα αθρώα, χωρίς περιορισμό συνολικό. Κατά τόπους υπάρχει περιορισμός ανάλογα με το νομικό πλαίσιο της κάθε χώρας, αλλά δεν υπάρχει και μητρό κεντρικό στη Δανία, το οποίο να καταγράφει πραγματικά όλα τα δεδομένα. Γι' αυτό και λέμε ότι σήμερα γνωρίζουμε τα 197 για το συγκεκριμένο περιστατικό ή γνωρίζαμε 67 προ καιρού. Η ουσία είναι ότι αυτό δίνει ξεκάθαρα το στίγμα για την ανάγκη μητρό στη Δανία, το οποίο τώρα μόλις ξεκινάνε να στείλουν, και βεβαίως πανευρωπαϊκού μητρώου. Εμείς γιατί το μαθαίνουμε τώρα, κυρία Ευγενή? Η Ευρωπαϊκή Ένωση να γίνει. Εγώ μπαίνω λίγο στη θέση των οικογενειών αυτών, έτσι, και ως μητέρα και εσύ ως πατέρας και νομίζω όλοι μας.
Εμείς γιατί το μαθαίνουμε τώρα, ενώ γνωρίζουμε από το ρεπορτάζ ότι υπήρχε αυτή η σκέψη από το 2020, οπότε και εντοπίστηκαν αυτά τα 3 κρούσματα στα παιδάκια μιας οικογένειας, εντοπίστηκε και 4ο παιδί, το οποίο φέρεται ο δότης να ήταν ο ίδιος ο Δανός ο 20χρονος. Γιατί το μαθαίνουμε τώρα? Και από αυτό το 20 μέχρι. Και από το 20. Στην τράπεζα τη συγκεκριμένη και στη χώρα αυτή. Και από το 20. Υπάρχει ένα πρωτόκολλο. Από το 20 μέχρι σήμερα γνωρίζουμε αν αυτός ο άνθρωπος έχει δώσει το σπέρμα του και σε άλλες οικογένειες. Όλα αυτά δεν έπρεπε να τα γνωρίζουμε. Είναι η τράπεζα που διαχειρίζεται το δότη. Άρα η Ευρωπαϊκή Τράπεζα είναι αυτή που γνωρίζει αν έχει δοθεί, σε πόσο έχει δοθεί και πόσα περιστατικά έχει καταγράψει. Να ρωτήσω. Υπάρχει πρωτόκολλο για την αναφορά όλων αυτών. Παρακαλώ, κυρία Μαστρομηνά, παρακαλούμε. Συχνά υπάρχει μια καθυστέρηση από τις κλινικές εξωσωματικής που έχουν παραλάβει το σπέρμα δότη, που έχουν κάνει τη γονιμοποίηση και έχουμε τα έμβρια. Πότε θα χρησιμοποιηθούν τα έμβρια, πότε θα γεννηθούν τα παιδιά, πότε θα βρεθεί το adverse effect για το οποίο μιλάμε, και να επικοινωνήσει η κάθε κλινική εξωσωματικής πίσω με την τράπεζα για να κάνει report και να ξεκινήσει όλη αυτή η αλυσιδωτή αντίδραση που θα οδηγήσει στο να ειδοποιήσουμε και άλλες οικογένειες. Οπότε θεωρώ ότι όταν πρωτοαναφέρθηκε ότι υπάρχει πρόβλημα με αυτό το συγκεκριμένο δότη, αμέσως γίνεται retrat. Και άρα δεν χρησιμοποιείται σε νέες γονιμοποιήσεις και ενημερώνονται και άλλες οικογένειες που έχουν κατεψυγμένα έμβρια ή και έχει ίσεις εν εξελίξη που έχει χρησιμοποιηθεί αυτό το δείγμα. Άρα να ρωτήσω αλλά κάτι. πάντα υπάρχουν κάποιες καθυστερήσεις. Ωραία. Να ρωτήσω λοιπόν κάτι, δεν ξέρω αν μπορείτε να μας απαντήσετε εσείς, κυρία Μαστρομηνά, ή κυρία Ευγενή. Είμαι εγώ ενδιαφερόμενος. Ωραία. Έρχομαι σε εσάς προφανώς, κυρία Ευγενή. Θα ξέρω εάν ο δότης είναι από την Ελλάδα, για παράδειγμα, ή από την Δανία, από την Αγγλία, και θα γνωρίζω επίσης με κάποιον τρόπο θα με πιστοποιείτε εσείς για την υγεία του δότη. Βεβαίως. Υπάρχει πλήρης διαφάνεια, υπάρχει πλήρης ενημέρωση στους ενδιαφερόμενους λήπτες, είτε τις κυρίες είτε τα ζευγάρια, για το τι εναλλακτικές έχουν. Είτε είναι δείγμα εσωτερικού, με τις προδιαγραφές που ισχύουν με βάση τον νόμο και όλες τις προδιαγραφές ποιότητας που ισχύουν στην κάθε τράπεζα, και βεβαίως τα δείγματα εξωτερικού, με ό,τι μπορεί να προσφέρει το κάθε ένα από αυτά τα προγράμματα. Σίγουρα κάθε δείγμα έρχεται με πιστοποίηση, με μια αναφορά η οποία συνοδεύει το δείγμα στην κλινική εξωσωματικής όπου θα γίνει χρήση, γιατί και οι εμβριολόγοι που παραλαμβάνουν το δείγμα εγκρίνουν τη χρήση ή όχι. Ναι. Με βάση αυτά που ο νόμος προβλέπει. Στην Ελλάδα υπάρχει όριο που κάποιος μπορεί να είναι δότης, γιατί... Με βάση το καινούργιο μητρό είμαστε στα 12 τέκνα, παλιότερα ήταν τα 10. Γενικά λειτουργούμε με ένα πολύ αυστηρό πλαίσιο. 12 τέκνα λέτε και ακούμε... 12 οικογένειες, αν μου επιτρέπετε, κυρία Μαστρομηνά, όχι 12 οικογένειες. Και ακούμε για τον Δανό, αυτόν τον 20χρονο, 197 ειδοί. Πραγματικά εκεί λέει το όριο ποιο ήταν. Το είχε κάνει επάγγελμα. Ο άνθρωπος, όχι, δεν ήταν επάγγελμα. Ο άνθρωπος αυτός είχε δωρήσει το δείγμα του το 2005. Δεν υπάρχει μητρό σε παγκόσμιο επίπεδο που καταγράφονται όλες οι γεννήσεις. Προφανώς, ίσως έχει γίνει κάποια κακοδιαχείριση και από την Τράπεζα της Δανίας, που είναι πολύ δύσκολο να καταγράφουν όλες τις γεννήσεις σε παγκόσμιο επίπεδο. Θα έπρεπε να είχαν σταματήσει νωρίτερα. Δεν θα είχε προβλεφθεί αυτό το πρόβλημα τη συγκεκριμένη μετάλλαξη, αλλά δεν θα είχαν επηρεαστεί τόσες πολλές οικογένειες. Σαφώς. Ακριβώς. Σαφώς. Κύριε Κουφομιχαήλ, το άλλο ζήτημα ήταν ότι δεν υπήρχε κεντρικό μητρό. Να αφήσουμε λίγο και τον κύριο Κουφομιχαήλ να τον ακούσουμε, γιατί νομίζω έχει αδικηθεί η συζήτηση. Ναι. Δύο πράγματα, δύο πληροφορίες να δώσουμε. Ότι αναφερόμαστε καταρχήν σε μια από τις μεγαλύτερες τράπεζες στον κόσμο και ότι έχουν πρόσβαση εκατομμύρια ζευγάρια ή και μεμονωμένοι άνθρωποι. Τράπεζα. Οπότε στην ελεύθερη αγορά, να το πω έτσι, μην ακουστεί άσχημα, αλλά μια γυναίκα που ενδιαφέρεται να βρει ένα δότη σπέρματος από μόνη της κινητοποιείται και βρίσκει μόνη της που θέλει να απευθυνθεί. Οπότε είναι λογικό, όπως περιέγραψε η κυρία Μαστρομηνά, αφού δεν είχε τις ασφαλιστικές δικλείδες συγκεκριμένη τράπεζα, να έχουν διατεθεί πολλά δείγματα από αυτόν τον δότη. Ναι. Σε αυτό είμαστε περήφανοι στην Ελλάδα και το ξαναλέω, παρότι σε πολλά πράγματα μπορεί να είμαστε πίσω. Όσον αφορά το κομμάτι αυτό πλέον, είμαστε περήφανοι να πούμε ότι ελέγχεται πλήρως. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Να είμαστε, είπε και η κυρία Ευγενή, είμαστε ασφαλείς
σύμφωνα με τη δική μας νομοθεσία και τον τρόπο που λειτουργούμε. Κυρία Ευγενή, από εχθές που έγινε γνωστή αυτή η είδηση, έχει υπάρξει κάποια επικοινωνία μαζί σας από κάποια γυναίκα, από κάποιο ζευγάρι, δεν ξέρω, που να έχει ανησυχήσει, δηλαδή ήρθαν σε επαφή μαζί σας? Όπως αντιλαμβάνεστε εύλογα, πολλοί κόσμος που έχει απευθυνθεί σε εμάς και έχει βοηθηθεί από εμάς στη δημιουργία της οικογένειάς του, έχει θορυβηθεί. Βέβαια, εμείς δεν έχουμε διακινήσει το δείγμα ως τράπεζα, οπότε δεν είχαμε κάποια άμεση εμπλοκή με το περιστατικό. Επικοινωνούσαν όμως, σας πέραν τηλέφωνο, αυτό εννοώ. Με αγωνία, και σας έλεγαν τι? Γιατί ανησυχούσαν για το όλο συμβάν, ήθελαν περισσότερες πληροφορίες, να εξηγηθεί τι ήταν αυτό που συνέβη, γιατί συνέβη. Και από εκεί και πέρα βεβαίως να επιβεβαιωθεί ότι δεν σχετίζεται η δική τους οικογένεια με το συγκεκριμένο περιστατικό. Ναι, γιατί να επαναλάβω, έχει σημασία, κύριε Γιαννουκάκο, αυτό που καταλάβαμε είναι ότι δεν υπάρχουν αυτές οι εξετάσεις και άρα δεν γνωρίζουμε αν το αντίστοιχο γονίδιο, καρκινικό γονιδίωμα, υπάρχει και σε άλλους δότες. Και το λέω, το τονίζω, γιατί από εκεί ξεκινά, διορθώστε με αν κάνω λάθος, είστε ειδικοί εσείς και όχι εμείς, από εκεί ξεκινά το πρόβλημα. Σωστά, πολύ σωστά. Ακριβώς. Δηλαδή και σε άλλες περιπτώσεις μπορεί ο δότης να φέρει αυτή τη μετάλλαξη. Ξαναλέω ότι πριν 20 χρόνια δεν ήταν τόσο εύκολο. Σήμερα είναι πολύ εύκολο να γίνει αυτό. Απλώς θα επιβαρυνθούν οι τράπεζες σπέρματος περίπου 1.000 ευρώ ανά δείγμα. Πρέπει να κάνουν τον έλεγχο, το γενετικό έλεγχο μια σειρά περίπου 100 γονιδίων, τα οποία σχετίζονται με πολύ σοβαρές γενετικές ασθένειες. Μία από αυτές είναι η λιφραωμένη, που αφορά τα περιστατικά των 197 παιδιών για τα οποία συζητάμε. Έτσι, αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, επανέρχομαι στο μητρό. Μητρό μεν υπάρχει. Τι σημαίνει μητρό όμως? Δεν σημαίνει έμπρος καταγραφή. Σημαίνει παρακολουθώ. Η εξωσωματική υπάρχει από το 1980. Έτσι, έχουν περάσει 40 χρόνια. Μητρό σημαίνει ότι έχω καταγράψει αναχώρα, δεν μόνο η Ελλάδα, όλες οι χώρες, τα περιστατικά. Και όταν οι άνθρωποι μου φτάνει 40 χρονών, ξέρουμε, τους παρακολουθούμε και ξέρουμε αν έχουν παρουσιάσει κάτι και αν σχετίζεται κάπως αυτό με την εξωσωματική. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο ισχύει για όλες τις χώρες. Εδώ δεν είμαστε για να τρομοκρατήσουμε τον κόσμο. Είναι για να βοηθήσουμε τον κόσμο. Καλά, σαφώς. Και για να τον ενημερώσουμε. Αν μου επιτρέπετε, με συγχωρείτε για μια μικρή παρέμβαση. Αυτό που λέτε δεν ισχύει ακριβώς, γιατί υπάρχουν δεδομένα από όλες τις χώρες που συγκεντρώνονται από την ΕΣΕ και καταγράφονται συνολικότερα για τους κύκλους, όχι μόνο για τη δωρεά. Ακριβώς. Άρα δεν ισχύει ακριβώς αυτό που λέτε. Αν μπορείτε να μου τα. Δημοσιευμένα δεν υπάρχουν. Υπάρχουν δημοσιευμένα στοιχεία από την ΕΣΕ που ανά κάποια έτη φυσικά ανανεώνεται αυτό το πρωτόκολλο και αυτό το μητρό, αν θέλετε. Και βεβαίως και η Ελλάδα, υπό την εποπτεία της Εθνικής Αρχής Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής, ζητά, καταγράφει τα στοιχεία που γίνονται και εντός της χώρας και τα διαβιβάζει και εκείνη στο εξωτερικό σε άλλες αρμόδιες αρχές. Ελάτε κύριε Κουφομιχαήλ, ελάτε, κάτι θέλετε να πείτε. Πρέπει επίσης να πούμε δύο σημαντικά πράγματα όσον αφορά τα γενετικά νοσήματα και τα γονιδιακά νοσήματα. Υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες νοσήματα και πολύ σπάνια που σε καμία των περιπτώσεων, να ξέρετε, ακόμα και για ένα παιδί που έρχεται από φυσική σύλληψη, για ένα παιδί από τον βιολογικό του πατέρα, το δικό του σπέρμα ή μητέρα αντίστοιχα, ποτέ κανείς δεν είναι καλυμμένος να ξέρει και να μπορεί να προκαταβάλει πώς θα εξελιχθεί μία εγκυμοσύνη και ένα τέκνο. Απλά, πολύ σωστά, πρέπει να αναφέρουμε όταν πρόκειται για δωρεά, πρέπει εκεί σαφέστατα να γίνονται οι περισσότερες δυνατές εξετάσεις που μπορούμε για να καλύπτουμε όλες τις πιθανότητες να μην συμβεί κάτι ξανά τέτοιο. Δεν καλύπτει πάντα αυτό που είπα, έτσι. Καλύπτει πολύ σοβαρά αυτό, έτσι. Ναι, καταλάβαμε. Επικροτώ αυτό που λέτε, απλά συμπληρώνω και λέω ότι υπάρχουν ακόμα και τώρα πράγματα που δεν μπορούμε να τα πούμε. Εξελίσσεται η ιατρική και μπορούμε ίσως στο μέλλον να καλύπτουμε ακόμα περισσότερα. Όσον αφορά το παρελθόν, ναι, δυστυχώς έχουμε περιστατικά μεμονωμένα, σπάνια, που μην εκπλαγείτε και αν ξαναβγεί ένα αντίστοιχο περιστατικό ή μια είδηση ξανά στο μέλλον. Υπάρχει ενδεχόμενο, αφού υπάρχουν όλα αυτά, κάποια μικρά θολά σημεία του παρελθόντος, να δούμε και περιπτώσεις, ας πούμε, μεταξύ συγγενών. Το ρωτάω πάρα πολύ απλοϊκά και όχι επιστημονικά, να με συγχωρήσετε. Γιατί αν πραγματικά βλέπουμε τέτοιο αριθμό στη Δανία, αντιστοίχως σε μια άλλη χώρα μπορεί επίσης να μην γίνεται κανένας έλεγχος. Εδώ λέτε ότι στην Ελλάδα είναι αυστηρό το πλαίσιο 12 οικογένειες. Σωστά. Στη Δανία εδώ βλέπουμε έναν αριθμό ασύλληπτο. Αν στη Γερμανία δούμε έναν άλλον αριθμό τέτοιο ή στην Ουγγαρία. Υπάρχει περίπτωση να μπλέξουν και συγγενείς, κύριε Κουφομιχαήλ? Δεν ξέρω ποιος μπορεί να μου απαντήσει σε αυτό το ερώτημα. Στατιστικά θα μπορούσε.
Πολύ σπάνια, ναι, αλλά θα μπορούν. Μπορώ να παρέμβω, αν μου επιτρέπετε, γιατί υπάρχουν δεδομένα τα οποία έχουν στην ουσία ορίσει ποιο είναι το όριο ασφαλείας. Με βάση τις μετρήσεις που έχουν γίνει και τις στατιστικές μελέτες από την ΕΣΡ και την ASRM, εάν υπάρχουν μέχρι 25 παιδιά ανά 800.000 πληθυσμού σε μια περιοχή, αυτά τα παιδιά δεν συναντιούνται μεταξύ τους. Αυτό είναι η επίσημη θέση. Άρα, αν κάνουμε τις αναγωγές ανά χώρα κλπ., τουλάχιστον μέχρι στιγμής, εξ όσων γνωρίζω εγώ, δεν έχει ποτέ προκύψει κάποια, αν θέλετε, τυχαία συνάντηση δύο παιδιών από την ίδια δωρεά, είτε ο Αρίου. Προφανώς και κάτι για το παρελθόν που δεν υπήρχε μητρό. Ναι, το τόνισα. Γιατί η ζωή εξελίσσεται, ωστόσο μεγαλώνουν οι άνθρωποι, συνάπτουν σχέσεις μεταξύ τους. Και κάτι τελευταίο στην κυρία Μαστρομηνά, μπορεί να είναι τελείως άκυρο το ερώτημά μου. Επιτρέψτε μου, δεν είμαι γιατρός, δεν είμαι επιστήμονας. Αυτό σημαίνει ότι και αυτά τα παιδιά είναι φορείς του ίδιου γονιδίου? Τα παιδιά που έχουν προκύψει από αυτόν τον δότη. Ναι. Εξαρτάται, γιατί ο δότης δεν το φέρει σε όλα τα σπερματοζωάρια του. Θα πρέπει τα ίδια τα παιδιά να κάνουν την εξέταση για τη μετάλλαξη. Νομίζω αυτή είναι και η σύσταση των αρχών προς όποιες οικογένειες έχουν χρησιμοποιήσει αυτό το δότη. Εγώ διάβαζα ότι περνάει σε όλα τα κύτταρα του εμβρίου. Διάβαζα λάθος. Αλλά ο δότης ο ίδιος εμφάνιζε μοσαϊκισμό, που σημαίνει ότι δεν παίρνουν όλοι τα σπερματοζωάρια του. Άρα το ένα σπερματοζωάριο που χρησιμοποιούμε εμείς στη γονιμοποίηση έχει 20% πιθανότητα να φέρει το παθολογικό γονίδιο. Άρα δεν θα νοσήσουν όλα τα παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα, πολύ. νομίζω. Χαιρόμαστε πολύ που είχαμε και φιλοξενήσαμε τις απόψεις σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ όλους.